Λοιπόν, γεια σου Princess και καλώς ήρθες σε αυτή τη μικρή εισαγωγή. Σήμερα θα σου συστήσω την Sith. Η Sith είναι αυτό εδώ το μικρό κυκλικό πλασματάκι. Είναι ένα Goblin, σου εκφράζει και την αγάπη της. Και εδώ είμαστε στο κεντρικό της κάστρο. Α, μην ξεχάσω έχουμε και παρέα. Αυτό το μικρό πλασματάκι είναι Merlock. Όπου πας, σε ακολουθάει. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο κεντρικό δωμάτιο, στο κάστρο μας. Από ό,τι βλέπεις υπάρχει πολλής κόσμος γύρω γύρω. Υπάρχουν μηνόταυροι, υπάρχουν orc, For the Frost Wolves. Hey, yeah. υπάρχουν goblin, Have a good one. Oh, hello. υπάρχουν Travel πάντα, safe. troll, blood elves και άλλοι μηνόταυροι, Speak quickly. zombie, Beware the living. κάθε καρδιά σκαρίδι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για αρχή τι γίνεται στο λιμάνι, τι αποστολές έχουμε σήμερα. Δεν κερδίσαμε τίποτα. Οι υπόλοιπες αποστολές εδώ στο χάρτη από ό,τι βλέπω θέλουν 22 λεπτά. Για να δούμε τι αποστολές έχουμε σε χερσαίες δυνάμεις. Έχουμε αρκετές. Μισό λεπτά για να στείλουμε μερικές αποστολές. Αυτή εδώ είναι η ακολουθή μου. Έχω διάφορους. Αυτή είναι ο στρατός μου. Τους στέλνει σε αποστολές και γίνανε πίσω με αντικείμενα και όπλα και χρήματα. Στείλουμε μερικές αποστολές. Λοιπόν, εδώ στο κεντρικό δωμάτιο δεν έχουμε άλλα πολλά πράγματα να κάνουμε. Χρησιμεύει πιο πολύ για να συντονίζεις τις αποστολές. Πάμε να βγούμε έξω να δούμε όλο το φρούριο. Αυτός είναι ο στρατηγός μου. Αυτός πουλάει διάφορα πράγματα. Εδώ είναι οι τσάντες μου και όλα τα αντικείμενα που έχω, όπλα, εξοπλισμούς κλπ. For the Horde. Εδώ λοιπόν σε αυτό το παιχνίδι, καταρχάς είναι Χριστούγεννα, χιονίζει. Εγώ έχω αφήσει τα στολίδια από το Halloween ακόμα, γιατί μ' αρέσουνε. Είναι ένας κόσμος φαντασίας. Εδώ θα δεις κάθε καρυδιά σκαρίδι. Κυκλοφορούν διάφορα ευτράπελα εδώ στο κάστρο. Λοιπόν, εδώ πάνω στο δέντρο, σε αυτό το πουλάκι, είναι ο Πέπε. Ναι, τα ευτράπελα που λέγαμε. Λοιπόν, ας φωνάξουμε τον Πέπε. Του Πέπε του αρέσει να μας καρεύεται. Και είναι πολύ ωραία εικόνα έτσι που είναι με τον Πέπε. Ας βγάλουμε και μία selfie. Λοιπόν, για να δούμε τι μας έχουν φέρει οι ακολουθοί μας. 21 resources, μια χαρά. Λοιπόν, τα Goblin είναι πάρα πολύ καλή μηχανική. Η συγκεκριμένη έχει φτιάξει ένα ρομπότ, το οποίο πετάει κιόλας. Ας πάμε στο λιμάνι για αρχή. Δίπλα από το φρούριο, εδώ στην άκρη είναι το λιμάνι. Εδώ έχω τα πλοία μου, που τα στέλνω σε αποστολές. Έχω αεροπλανοφόρο, έχω υποβρύχιο, έχω μεταγωγικό, έχω την Άρτα και τα Γιάννενα. Και
φυσικά εδώ υπάρχουν στρατιώτες που εκπαιδεύονται, υπάρχουν ναύτες εδώ που κουβαλάνε προμήθειες, στρατός που προσέχει τα πλοία μου, What is it? άσχετοι που ψαρεύουν μέσα στα λιμάνια, ένας μάγος πρωταγωνιστής εδώ από την ιστορία και άλλα διάφορα. Πάμε να δούμε παραπέρα. Αυτό είναι το φρούριό μου έτσι όπως φαίνεται από ψηλά. Αυτό το πιο μεγάλο κτίριο είναι το κεντρικό που ήμασταν μέσα. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Κυκλοφορούν και φαντάσματα εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι το κέντρο ανταλλαγών. Εδώ είναι τα λεγόμενα μαγαζιά. Μπορείς να έρθεις εδώ πέρα, να ψωνίσεις ό,τι θέλεις από όπλα, από πανοπλίες, οτιδήποτε θέλεις, οτιδήποτε μπορείς να χρησιμοποιήσεις στο παιχνίδι. Εδώ μπορείς να κάνεις παραγγελίες και να σου φέρουν τα υλικά την άλλη μέρα. Εδώ είναι ο σταθμός οχημάτων. Μπορούμε να φτιάξουμε πολιορκητικές μηχανές. Σήμερα δεν έχουμε κάτι σχέδια. Εδώ είναι το γκαράζ. Όλα τα καλά εδώ τα φτιάχνεις. Από πυρηνικές κεφαλές μέχρι οχήματα. Όταν λέμε οχήματα, αυτό είναι ένα όχημα, το οποίο μπορεί πετάς καταπέλτη, μπορείς να του βάλεις φλογοβόλα ή να πετάξει ρουκέτες. Πολύ χρήσιμο. Πάμε παραπέρα. Στο κάστρο μας την έχει πέσει μια τεράστια αράχνη φάντασμα. Εδώ είναι, νάτι. Αυτή που έχει την νεκροκεφαλή είναι δυνατός αντίπαλος, οπότε αυτό που μπορώ να κάνω είναι να της πετάξω μια πυρηνική. Και να πάω στο μουλοχτά δίπλα. Βέβαια, όταν είσαι στο κάστρο, ο στρατός σου σε προστατεύει, οπότε με το που πήγα σκάσαν όλοι να με βοηθήσουνε. Αυτοί είναι οι σωματοφυλακές μου. Εδώ είναι ο κήπος μου. Έχει ένα δέντρο που μπορείς να έρθεις να μαζέψεις μήλα και να κάτσεις να τα φας. Και γεμίζει η ζωή. Τι άλλο, για να δω. Αυτός είναι ένας δράκος, τον εκαβαλάς, ο οποίος πετάει κιόλας. Εδώ είναι τα ορυχεία μας. Yes. Στα ορυχεία μπορείς να έρθεις μέσα. Να βάλουμε εξοπλισμό για ορυχείο. Και μαζεύεις μεταλλεύματα τα οποία χρησιμεύουν για να φτιάχνεις όπλα, αναλώσιμα, οχήματα, πανοπλίες κλπ. Ή να τα πουλάς για χρήματα σε άλλους παίχτες. Βέβαια κυκλοφορούν και τερατάκια μέσα. Να βάλουμε και κανένα δηλητήριο στα όπλα μας. Εδώ πάνω δεξιά στο χάρτη βλέπεις όπου έχει μεταλλεύματα για να πας να τα μαζέψεις. Να, αυτός είναι ο σκύλος μας. Έρχεται να βοηθήσει.
Δεν θα τα μαζέψουμε όλα τώρα για να μην χάνουμε ώρα. Λοιπόν, εδώ είναι το χημικό μου εργαστήριο. Εδώ μπορώ να έρθω να φτιάξω φίλτρα και υπάρχει και κόσμος που δουλεύει εδώ, από τον οποίο διαλέγω τι φίλτρα θέλω κάθε μέρα. For the Horde. Εδώ μπορώ να δώσω παραγγελία και να πάω μετά να την παραλάβω. Εδώ είναι η τραπεζά μου. What brings you here? Εδώ είναι η αποθήκη. Φυλάω όλα μου τα αντικείμενα. Από όλες τις τσάντες. Όπως δουλέψω όλα αυτά τα χρόνια έχουμε μαζέψει πολλά πράγματα. Farewell. Εδώ φτιάχνω όπλα. Interesting. Ή επισκευάζω τα παλιά μου. Have a good one. Μπορείς να κάνεις και άλλα πράγματα στο κάστρο. Όπως για παράδειγμα εδώ έχω έναν τρελαμένο ο οποίος επικοινωνεί με τα πνεύματα και τα φαντάσματα. Άμα δεις από πάνω έχει φωνάξει διάφορα. Α, εδώ είναι η ταβέρνα. Στην ταβέρνα έρχονται επισκέπτες οι οποίοι σου δίνουν αποστολή. Αυτό το μπλε θαυμαστικό σημαίνει ότι σου δίνει αποστολή. This land tests us. Κάτω είναι η κουζίνα με τα κρέατα και τα ψάρια. Και πάνω είναι τα υπνοδωμάτια για τους καλεσμένους. Εδώ μπορούν να έρθουν και άλλοι παίχτες. Έχουν και έναν εδώ. Έχουμε και μπαλκόνι. Συνεχίζουμε παραδίπλα. Ένας σκελετός, ξεκάρφωτος. Αυτός είναι ο σωματοφυλακάς μου. Έλα μαζί. Αυτός σε ακολουθάει όπου πας. Εδώ είναι ο κοιτώνας των στρατιωτών. Κάτω, άμα πάμε από την πίσω μεριά του κτηρίου και κατέβουμε τις σκάλες, έχει φυλακές. Εδώ μπορώ να έρθω και να ανακρίνω τους κρατούμενους που πιάνω από τις αποστολές και να μου πούνε που έχουν κρυμμένους στους σταυρούς και άλλα λοιπά διάφορα. Ή άμα θέλω τους αφήνω μόνοι με κλειδώμενους εδώ με ψοφήσουν να γίνουν σκελετοί. Αλλά συνήθως είμαι καλός. Όταν πάρω αυτό που θέλω, την πληροφορία, τους αφήνω να φύγουν. Λοιπόν, αυτό είναι το κάστρο μου εδώ. Σε επόμενο βιντεάκι θα δούμε κυνήγι για δράκους. Ας τη βάλουμε για ύπνο. Και τα λέμε, καλή συνέχεια.